Η γη άλλαξε. Αρχίζουμε να το νιώθουμε και να το βλέπουμε. Η ανθρωπότητα την έχει κακομεταχειριστεί. Σοβαρά, ιδιαίτερα το ευαίσθητο εξωτερικό της περίβλημα. Εμείς θα κάνουμε κάτι γι' αυτό, με το όραμά μας. Γιατί? Γιατί χρειαζόμαστε ιδέες και στόχους για να λύσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Έχουμε ένα χάρτη πορείας για το μέλλον. Δημιουργία του καλύτερου δικτύου για εξωτερικά περιβλήματα ενεργειακής αποδοτικότητας για τα κτίρια. Για να βοηθήσουμε την προστασία του περιβλήματος του πλανήτη Γη, διατηρώντας τους πόρους και βελτιώνοντας την ενεργειακή ισορροπία. Επειδή οι ενεργειακές ανάγκες του ανθρώπου εκτινάσσονται. Από το 1850 ο πληθυσμός της Γης έχει τετραπλασιαστεί και οι ενεργειακές ανάγκες του ανθρώπου είναι 80 φορές μεγαλύτερες από ό,τι ήταν τότε. Αυτό οφείλεται στην οικονομική ανάπτυξη, ιδιαίτερα στις νέες μεγάλες αγορές, Ινδία, Ρωσία, Κίνα. Μόνο στην Κίνα ο αριθμός των οχημάτων αυξάνεται κατά 30% κάθε χρόνο. Τα ορυκτά καύσιμα της Γης εξαντλούνται και οι τιμές εκτοξεύονται και εμείς το νιώθουμε στο αλουμίνιο, το PVC και στο πυρίτιο. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου επιδεινώνεται. Warum? Γιατί οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα αυξάνονται. Ακόμη, είμαστε ήδη στα 28 δισεκατομμύρια τόνους ανά έτος. Αυτό θερμαίνει την ατμόσφαιρα και γνωρίζουμε τις συνέπειες. Οι παγετώνες λιώνουν, το ίδιο και η πόλη. Το επίπεδο της θάλασσας αυξάνεται, το ίδιο και η θερμοκρασία στους ωκεανούς. Έτσι αυξάνεται η εξάτμιση και κατά συνέπεια και οι βροχοπτώσεις. Ταυτόχρονα όμως η Γη απειλείται από απερίμωση. Ως εδώ. We must help the world. Ακριβώς. Αλλά πώς? Μπορούμε να καταφέρουμε να αλλάξουμε τον τεράστιο κόσμο γύρω μας? Ναι, αλλάζοντας το μικρό κόσμο γύρω από τον καθένα μας. Λιμάδα! Γιατί εδώ και καιρό έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτό που όλοι θα έπρεπε να κάνουμε, να εξοικονομούμε ενέργεια, με την καλύτερη θερμομόνωση των νέων μας συστημάτων παραθύρων και με συστήματα προσώψεων που αντιδρούν δυναμικά στις μεταβαλλόμενες εξωτερικές και εσωτερικές συνθήκες. Η σκίαση, για παράδειγμα, βοηθά στην εξοικονόμηση ενέργειας. Το όφελος, εξαιρετική ενεργειακή αποδοτικότητα. Πιο συγκεκριμένα, εξοικονόμηση ενέργειας έως 60%. Αν όμως θέλουμε να διασφαλίσουμε το μέλλον μας, η εξοικονόμηση ενέργειας δεν αρκεί. Πρέπει να κάνουμε περισσότερα. Πρέπει να εξοικονομήσουμε ενέργεια και να παράγουμε ενέργεια. Χρειαζόμαστε ενέργεια στο τετράγωνο. Γιατί? Γιατί ο ήλιος λάμπει και παράγει 219.000 τρισεκατομμύρια κιλοβάτ ενεργειακές ώρες ανά έτος, δηλαδή 2.500 φορές την κατανάλωση όλης της ανθρωπότητας. Απλά πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε με ενσωματωμένα ηλιακά στοιχεία, για παράδειγμα στη στέγη ή στην πρόσωψη, για ηλεκτρισμό, θέρμανση και ηλιακό κλιματισμό. Χρησιμοποιεί τη θερμότητα για να δροσίσει. Συστήματα κλιματισμού με ηλιακή τροφοδοσία. Αυτό είναι το μέλλον. Άρα η θερμότητα έρχεται από ψηλά ή από χαμηλά, με συστήματα που αντλούν τη θερμότητα της Γης. Άρα κάθε κτίριο μπορεί να είναι παράλληλα και εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας για όλες του τις ανάγκες, δίνοντας τη δυνατότητα να κλείσουν ακόμη και ολόκληρα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας. Από οικολογική άποψη είναι λογικό και από οικονομική άποψη ασφαλώς. Παρ' όλα αυτά, λιγότερο από 10% των κτηρίων στη Γερμανία και ακόμη μικρότερο ποσοστό παγκοσμίως είναι εξοπλισμένο με θερμομονωτικά τζάμια ή ηλιακά συστήματα. Απίστευτο δυναμικό αγοράς. Όχι, δεν πρόκειται για όνειρα θερινής νυχτός. Όχι περισσότερο από τα συστήματα αυτοματισμού μας. Τα συστήματα αυτοματισμού κτηρίου απλοποιούν ήδη πολλές διεργασίες. Ελέγχουν τα συστήματα κεντρικού κλιματισμού και ασφάλειας, καθώς και παράθυρα και προσώψεις. Δίνουν τη δυνατότητα άνετης και απρόσκοπτης ζωής και ασφαλώς βοηθούν στην εξοικονόμηση ενέργειας. Και πώς καταφέρνουμε να είμαστε κορυφαίοι στον κλάδο μας? Με το χάρτη πορείας μας για το μέλλον. Την πορεία στην οποία η SUCO εγγυάται πρωτοποριακή ενεργειακή αποδοτικότητα για το μέλλον με το καλύτερο δίκτυο για την κατασκευή περιβλημάτων. Το όραμα SUCO 2012. Warum? Επειδή έχουμε 12.000 εταίρους σε περισσότερες από 70 χώρες. Επειδή αρχιτέκτονες, σχεδιαστές, επενδυτές και κατασκευαστές μας προκαλούν.
Για να ανταπεξέλθουμε και να υπερβούμε στις προσδοκίες τους, αναπτύξαμε το RIM στο τετράγωνο για συνεχή βελτίωση με εξορθολογισμό, καινοτομία και πολλαπλασιασμό και με την ισχυρότερη επωνυμία στον κατασκευαστικό κλάδο. Προκειμένου ο μεταλλουργός στην Κίνα, όπως και ο ηλιακός τεχνικός στις Ηνωμένες Πολιτείες, να έχει ακριβώς ό,τι χρειάζεται για διαρκή επιτυχία, όπως όλοι μας οι εταίροι. Μαζί τους είμαστε οι πρώτοι. Είναι φυσικό, γιατί όλοι μας μαζί είμαστε οι Σούκο. لماذا؟ Γιατί δεν εστιάζουμε στους εαυτούς μας, αλλά στις λύσεις. Γιατί πατάμε γερά στο έδαφος. Κι όμως αφήνουμε τις σκέψεις μας να πετάνε ψηλά. Για να κάνουμε πρώτα καλύτερο τον κόσμο κάθε ανθρώπου και ύστερα όλο τον κόσμο. Why? Γι' αυτό. Η Διεύθυνση για παράθυρα και ηλιακά προϊόντα. Σούκο.